Σόχουνε πιένα μια νύχτα που την τεράν και ένα λαό σε βούρισε μπροστά μου σαν τη σφαίρα. Λάλο του ρε αναφέντε που να σε κάψει ο πλαστής, ξέρεις με ίντα τροπόν εμπού έσυν ο πλαστής. Να μέσα στα πολύλο έπια με η πελάρα κι αρπάξα το σιπέτο μου που πας στη μαξιλάρα. Και σύρνω του μια σιπεστιά με το σκιολίν του αγιά και που τον ουρώνω στα αυτιά έζωσαν τον τασκαγιά. Μόλις τον είδα και γυρέχαμε και πορτογλωτσάν σκεφτήκα τη ζάμπαν του ρεγμένη μπας στην προτσάν. Λάε μου τα βλαγκούσκια σου να τα διανύσω και τη ζιβάνα που να πιω με εκείνα θα τσιλίσω. Χωράφια χωματοδρομούς για να λαό γυρίζω, τη σειρά και τους δικαστές εν τους υπολογίζω. Μα όσοι είναι η γλυκανιού λαού που παίζεις με μανία, τόσοι εν τσίπη κρατού γελιούς αυράζεις πατανία.